αποτελέσματα θετικά για να μπορέσουμε να επιτύχουμε το σκοπό της ζωής, που είναι η σωτηρία της ψυχής. Ευρισκόμεθα στο βιβλίο Σοφίας Σιράχ, στο 4ο κεφάλαιο και στο στίχο 23. Λίγο πιο πάνω είπαμε την τελευταία φορά, στον στίχο 22, μη λάβεις πρόσωπον κατά της ψυχής σου και μη εντραπείς εις πτώσιν σου. Μη λαβαίνεις, λέει, πρόσωπο στη ζωή σου. Μην εξαρτάς τις ενέργειές σου από διάφορα πρόσωπα και μην αφήνεις τα πρόσωπα αυτά να ενεργούν αρνητικά μέσα στη ζωή σου και στην ψυχή σου. Και από ντροπή πολλές φορές πέφτεις σε σφάλματα. Υπάρχουν τέτοια πρόσωπα πάρα πολλά στη ζωή μας. Είναι πρόσωπα τα οποία είναι πολύ στενά, συγγενικά. Είναι πρόσωπα γειτονικά. Είναι πρόσωπα φιλικά. Είναι πρόσωπα στην εργασία, τα οποία κατέχουν κάποια κατά κόσμο καλύτερη θέση από μας. Εκεί υπάρχει κάποια αιτία ώστε ο άνθρωπος από ντροπή να παραχωρήσει ορισμένα πράγματα τα οποία δεν πρέπει να παραχωρήσει και δεν πρέπει να πράξει στη ζωή του, διότι είναι αντίθετα με το θέλημα του Θεού. Μα θα πει κάποιος, αυτό είναι πολύ στενό συγγενικό πρόσωπο, τι να κάνω? Δεν γίνεται. Είναι, ξέρω εγώ, προϊστάμενός μου στη δουλειά. Είναι γειτονικό πρόσωπο. Είναι φιλικό πρόσωπο. Και από ντροπή παρασύρεται ο άνθρωπος, αλλά και από άλλες αιτίες, πολλές φορές συμφέροντολογικές, για να έχει κάποια θέση καλύτερη μέσα στη δουλειά ή στον προϊστάμενο, παραχωρεί ορισμένα πράγματα και ηθικής φύσεως, αλλά και πράγματα ιδεολογικά. Εδώ η Αγία Γραφή είναι ξεκάθαρη και ο Λόγος του Θεού είναι τομότερος υπερπάσαν μάχαιραν δίστομον. Τι λέει η Αγία Γραφή σε αυτά τα θέματα? Ή ο οφθαλμός σου ο δεξιός σκανδαλίζεσαι, έξελε από σου αυτόν. Δηλαδή, αν υπάρχουν πρόσωπα τα οποία είναι τόσο απαραίτητα όσο είναι το δεξί μάτι, και αν αυτά τα πρόσωπα σε παρασύρουν προς το κακό και σε σκανδαλίζουν, έχεις ιερή υποχρέωση να τα απομακρύνεις, γιατί συμφέρει, λέει, να πας στη βασιλεία των ουρανών με ένα μάτι παρά να πας και με τα δύο στην κόλαση. Δεν πρέπει κανείς να κάνει παραχωρήσεις οι οποίες συντελούν στην καταδίκη της ψυχής του. Και άλλα πάλι λέει η Αγία Γραφή. Εάν το δεξί σου χέρι σε σκανδαλίζει, έκοψον αυτό, κόψτε το, λέει. Είναι οδυνηρή αυτή η ενέργεια, είναι όμως σωτήρια. Εδώ η Αγία Γραφή μας παρουσιάζει πλήθος παραδειγμάτων πως ενήργησαν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Εάν ο κάθε μάρτυρας σκεφτόταν τι θα πάθει, δεν θα μαρτυρούσε για τον Χριστό. Και εδώ είναι η έλλειψη πίστεως και αγάπης στο Θεό. Η έλλειψη πίστεως στην ύπαρξη της άλλης ζωής και η έλλειψη πίστεως στην παρουσία του Θεού. Θα πάρουμε ένα παράδειγμα αγιογραφικό. Ο Ιωσήφ, ο γιος του Ιακώβ, που ήταν 12 τα παιδιά, και τον πούλησαν οι αδελφοί του στην Αίγυπτο. Εκεί βρέθηκε σε ένα παλάτι. Η γυναίκα του Πετεφρή είδε τον Ιωσήφ, ήταν νέος πανέμορφος,
ευπαρουσίαστος, και σκέφτηκε πονηρά γι' αυτόν. Αφού τον πολιόρκησε πολλές φορές, για να έλεγε ένα όχι θα είχε συνέπειες φοβερές, γιατί ήταν δούλος, δεν όριζε ούτε το σώμα του ούτε την ψυχή του κανένα, τίποτα από αυτά. Ήταν ένα πράγμα στην διάθεση του αφεντικού του ως δούλος. Παρ' όλα αυτά όμως τι έκανε? Είπε ένα 38 όχι. Και αυτό τι είχε σαν συνέπεια? Να κατηγορηθεί από τη γυναίκα του Πετεφρή ότι αυτός επετέθη εναντίον αυτής και να φυλακιστεί επί 10 χρόνια. Ο Ιωσήφ όμως, επειδή είχε βαθιά πίστη στο Θεό, είπε αυτό το όχι και συμπλήρωσε: πώς είναι δυνατόν, λέει, ενώπιον του Θεού μου να πράξω ένα τέτοιο φοβερό πράγμα? Και επομένως είπε όχι. Και όταν τον έπιασε από το ρούχο η γυναίκα αυτή, άφησε και το ρούχο και έφυγε. Αυτή είναι η ενέργεια που πρέπει να κάνει ένας πιστός, και να μην βρίσκει δικαιολογίες. Μα ξέρεις, αυτός με βοηθάει οικονομικά, αυτός είναι έτσι, είναι προστάτης μου, είναι αλλιώς είναι. Εάν δεν ενδιαφέρεται για τη σωτηρία της ψυχής σου, είναι εχθρός σου, και θα πρέπει απαραίτητα να τον απομακρύνεις όσο είναι καιρός. Μην ξεχνάμε ότι ο διάβολος παρουσιάζεται ως ο καλύτερος φίλος, αλλήμονό μας αν τον ακούσουμε, και έχει και ανθρώπους που τον εξυπηρετούν, και αυτοί είναι οι δαιμονικοί άνθρωποι, οι οποίοι χρησιμοποιούν υποχρεωτικούς τρόπους για να βυθίσουν τον άλλο στην αμαρτία. Και έχουμε τέτοια φαινόμενα σήμερα. Και ο γάμος γιατί κλειδονίζεται σήμερα? Γιατί ο άνθρωπος λέει: δεν βαριέσαι, έτσι είναι όλος ο κόσμος. Έχω τη γυναίκα μου, ας έχω και 5-6 παρά έξω, και δεύτερες και τρίτες σχέσεις, και Σόδομα και Γόμορα. Αν δεν υπήρχαν μερικοί άνθρωποι του Θεού, θα είχε ρίξει θιάφη από τον ουρανό ο Θεός και φωτιά, όπως έριξε στα Σόδομα και τα Γόμορα, να καούμε όλοι ολόκληροι. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι. Εδώ που ήρθαμε δεν ήρθαμε τυχαία. Είναι μια ξεχωριστή ευλογία του Θεού που μας έκανε ανθρώπους. Μας έδωσε τη μορφή του, μας έκανε κατ' εικόνα και καθομοίωση, και στην τιμή αυτή που μας έκανε, εμείς από εγωισμό, από συμφέρον, από ντροπή πέφτουμε στα πλήθη των αμαρτιών, με συνέπειες να χάσουμε αυτό το πολύτιμο που έχουμε μέσα μας και ονομάζεται ψυχή. Δεν πρέπει λοιπόν να βρίσκουμε δικαιολογίες. Λέει εδώ ο σοφός Σιράχ: μη κολλήσεις λόγων εν καιρό σωτηρίας. Δηλαδή να μην έχεις συστολή να μιλήσεις για κάτι που έχει σκοπό σωτήριο για την ψυχή σου. Η έκφραση του λόγου του αληθινού, του λόγου του Θεού, είναι υποχρέωση του ανθρώπου για να υπερασπιστεί τον εαυτόν του, διότι θα συντελεί στην ζωή την ενάρετη, αλλά θα βοηθήσει και τους άλλους να ζουν ενάρετα. Δεν πρέπει λοιπόν, λέει, να αποκρύψεις τον λόγον του Θεού από ντροπή. Σήμερα οι άνθρωποι τι κάνουν? Όχι μόνο λόγο του Θεού δεν λένε, αλλά ούτε το σημείο του Σταυρού δεν κάνουν. Περνώντας έξω από μια εκκλησία ή καθήμενοι στο εστιατόριο για να φάνε ή στο σπίτι, ούτε το σημείο του Σταυρού, που είναι το σύμβολο της νίκης, που είναι το σύμβολο της σωτηρίας, που είναι το όπλο κατά του διαβόλου, συσχηματίζεται ο άνθρωπος με τον κόσμο της αμαρτίας. Τι θα πει ο κόσμος? Αυτός ο κόσμος είναι τόσο φοβερός και αμαρτωλός, διότι όλος εν το πονηρό κοίται, κατά τη φράση της Αγίας Γραφής.
Χρειάζεται λοιπόν να αναθεωρήσουμε τη στάση μας απέναντι στον Θεό. Αλλά θα μου πείτε, ποιο θα είναι το θάρρος που θα έχει ένας άνθρωπος να ομολογήσει με τον λόγο των Χριστών και να ωφεληθεί και να μην τραπεί να ομολογεί τον λόγο? Για τον απλούστατο λόγο είναι το θλιβερό φαινόμενο ότι ο χριστιανός αυτός είναι χωρίς Χριστό. Τι θα ομολογήσει αφού δεν πιστεύει, αφού δεν αγαπάει το Θεό? Ποια θα είναι η ομολογία? Η εντροπή λοιπόν εδώ είναι καταδίκη και είναι αναγνώριση της φοβερής ψυχικής καταστάσεως την οποία έχει ο άνθρωπος μέσα του, στην ψυχή του, και δεν πίστεψε ποτέ στο Θεό, δεν τον αγάπησε. Τι θα ομολογήσει λοιπόν? Παίρνει την ντροπή και λέει, ξέρεις, ντρέπομαι να πω αυτό ή εκείνο, ντρέπομαι να πω ότι είμαι χριστιανός. Κάθε στιγμή οι άλλοι στα πεζοδρόμια και στους δρόμους δεν ντρέπονται να σχημονούν κατά το πιο φοβερό και τρομερό και σιχαμερό τρόπο. Εσύ ντρέπεσαι να πεις ότι είσαι χριστιανός? Για να μην ντραπείς πρέπει να αγαπήσεις το Θεό, πρέπει να ταπεινωθείς, πρέπει να πιστέψεις βαθιά. Τότε θα έρθει από μόνο του, ως από πηγή θα έρθει η ομολογία. Όποιος, λέει ο ίδιος ο Χριστός μας, εντραπεί να με ομολογήσει έμπροσθεν των ανθρώπων, θα ντραπώ και εγώ να τον ομολογήσω έμπροσθεν του Πατρός μου του εν ουρανής. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει εδώ? Σήμερα ο άνθρωπος ζει σε ένα χάος, δεν ξέρει γιατί ζει. Άμα ρωτήσεις έναν στον δρόμο, γιατί ζεις, γιατί ήρθες σε αυτόν τον κόσμο, ποιο θεωρείς σαν σκοπό της ζωής? Θα σου πει, να δουλέψω, να φάω, να ντυθώ. Αυτός είναι ο σκοπός. Χάσαμε το τρένο της ζωής, αγαπητοί μου αδελφοί, διότι αυτά τα ομολογούν δυστυχώς και άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να εκκλησιάζονται, μπορεί να εξομολογούνται, μπορεί να κοινωνούν, αλλά μην έχουν πίστη. Είναι φοβερό. Δεν λέω ότι όλοι συμβαίνει να είναι έτσι, γιατί αν ήταν όλοι έτσι θα μας είχε καταστρέψει ο Θεός. Πρέπει όμως, αγαπητοί μου, και εγώ και εσείς, να πάρουμε μια ηρωική απόφαση. Ή θα σώσουμε την ψυχή μας ή θα την πετάξουμε στο διάβολο. Είναι στο χέρι μας. Είμαστε ελεύθεροι. Ο Θεός μας έπλασε ελευθέρους και την ελευθερία μας δεν τη δεσμεύει ποτέ. Θα μας ζητήσει όμως κάποτε λόγο και θα έρθει εν δόξη από τους ουρανούς μετά των αγγέλων επιθρόν δόξης καθήμενος και θα κρίνει όλο τον κόσμο και εμάς. Οι Άγιοι κάθε στιγμή που είχαν τη σύνδεση στενή με το Θεό, μελετούσαν την Αγία Γραφή, ζούσαν τις αλήθειες μέσα από τις σελίδες της Αγίας Γραφής, δέχονταν το Λόγο του Θεού σαν να μιλάει ο ίδιος ο Θεός, και μιλάει όντως έτσι, γιατί το Πνεύμα του Θεού οδήγησε τους Αποστόλους και τους Ευαγγελιστάς να γράψουν ό,τι γράψανε. Η προσευχή τους ήταν ολόθερμη. Γιατί? Απευθυνόταν σε αυτόν που πιστεύουν, αυτόν που αγαπούσαν. Όταν ο Χριστός μας λέει να τον αγαπάμε με όλη μας την καρδιά, με όλη μας την ψυχή, με όλη μας τη διάθεση και το νου, δεν το κάνει για λόγους εγωιστικούς όπως λένε μερικοί. Φαίνεται, λέει, σαν εγωιστής ο Θεός να ζητάει να τον αγαπάμε με όλη μας την ψυχή μας. Όχι. Ο Θεός το κάνει αυτό γιατί είναι ανενδεής. Δεν έχει ανάγκη από τη δική μας την αγάπη. Εμείς έχουμε ανάγκη από την αγάπη του. Γιατί όταν θα βρεθούμε σε δύσκολες στιγμές πρέπει να έχουμε το στήριγμα, όπως το είχαν οι Άγιοι. Έφτασαν οι στιγμές του μαρτυρίου. Τι έκαναν? Αμέσως απευθύνθηκαν στον Θεό με εμπιστοσύνη και με χαρά πήγαν στο μαρτύριο. Ποιος σήμερα από τους νερόβραστους χριστιανούς εδώ εμάς, αν του πούνε να μαρτυρήσει για τον Χριστό, θα το κάνει? Θα βρει του κόσμου τις δικαιολογίες. Ξέρεις, έχω δυσκολίες, έχω την οικογένεια, έχω παιδιά, έχω το ένα, έχω το άλλο. Τίποτα δεν έχεις. Εκείνο που δεν έχεις είναι δεν έχεις πίστη, δεν έχεις αγάπη.
δεν έχει ταπείνωση. Πρέπει να ξυπνήσουμε, αγαπητοί μου. Η νύχη προέκοψε, η μέρα ήγηκε. Γράφει μέσα η Αγία Γραφή, και αυτό διάβασε ο Άγιος Αυγουστίνος και συνήλθε. Αποθόμεθα τα έργα του σκότους και ενδυσσόμεθα τα όπλα του φωτός. Για να πετάξουμε αυτά τα όπλα του σκότους και να πάρουμε τα όπλα του φωτός, πρέπει να συνδεθούμε με τον αρχηγόν του φωτός, τον ίδιο τον Ιησού Χριστό. Εγώ είμαι το φως του κόσμου. Ο περιπατών ουμή παρυπατήσει εν δισκοτία, αλέξει το φως της ζωής. Για να έχουμε το φως της ζωής, λοιπόν, και να μας κυβερνάει, πρέπει να συνδεθούμε στενά με τον Χριστό. Ουσιαστικά. Και η αγάπη μας να είναι ένθερμη, και η πίστη μας να είναι βαθιά, και η προσευχή μας να είναι γεμάτη από αγάπη στο Θεό. Διαφορετικά δεν μπορεί ο άνθρωπος να ορθοποδήσει. Θα βρίσκεται συνέχεια σε μία τεμπελιά, ραθυμία. Πάει να πιάσει την Αγία Γραφή και θα νηστάζει. Πάει να προσευχηθεί και θα χασμουριέται. Γιατί? Διότι δεν ξέρει με ποιον μιλάει και δεν ξέρει όταν διαβάζει με ποιον συνομιλεί. Έτσι λοιπόν στο στίχο αυτό λέει: μη κολλήσεις λόγων εν καιρό σωτηρίας. Δηλαδή μη για λόγους που συστολής κρατήσεις το λόγο σου εις περίσταση κατά την οποία αυτός λεγόμενος θα φέρει σωτηρία σε αυτούς που ακούν και στον εαυτό σου. Διότι με τον λόγον των συνετών γίνεται γνωστή η σοφία, λέει λίγο πιο κάτω. Με τη γλώσσα η οποία ομιλεί λόγους Θεού προσφέρεται η μόρφωση και η διόρθωση. Εν λόγω λοιπόν γνωστήσεται η σοφία. Με αυτά που θα πεις θα δείξεις αν έχεις σοφία. Γιατί? Διότι η σοφία φαίνεται μέσα από την έκφραση του λόγου. Όταν λέμε λοιπόν κάτι μέσα από την Αγία Γραφή, πρέπει να δίνουμε προσοχή στο περιεχόμενό του και να προσπαθούμε να μεταφέρουμε το λόγο όπως ακριβώς μας προσφέρεται. Να μην προσπαθήσουμε να τον τροποποιήσουμε, να πούμε ξέρεις αυτό μου ταιριάζει, θα το κρατήσω, το άλλο δεν μου ταιριάζει, θα το αποβάλω. Μέσα στην Αγία Γραφή έχουμε τον άραφο χιτώνα του Χριστού. Δεν μπορούμε να κόβουμε κομμάτια και να τα πετάμε. Οι Άγιοι της Εκκλησίας μας μελετούσαν και πάντοτε ενεργούσαν σύμφωνα με αυτά που μελετούσαν, διότι ήσαν πεφωτισμένοι και είχαν τη δύναμη να τα μεταφέρουν σε ζωή. Εάν δεν επικαλεστούμε τη βοήθεια του Θεού, που λέει ο Θεός χωρίς εμένα δεν μπορεί να κάνετε τίποτα, δεν μπορούμε απολύτως τίποτα να κάνουμε. Μα ούτε των λόγων μπορούμε να μεταφέρουμε. Τώρα θα δούμε πολλές φορές από τι εξαρτάται η προσπάθεια να μην δεχθούμε τον Λόγο του Θεού και να μην τον ομολογούμε στη συνέχεια. Πρώτο και κύριο είναι ο εγωισμός. Ο άνθρωπος σκέφτεται ότι τα ξέρει καλύτερα και ότι κρίνει την Αγία Γραφή αν λέει σωστά ή όχι. Αυτός είναι υπέρμετρος εγωισμός με περικεφαλαία. Άλλος λόγος είναι συμφεροντολογικός. Δέχομαι αυτά που με εξυπηρετούν στις βλέψεις μου. Δεν δέχομαι κάτι που αντιστρατεύεται σε αυτά που εγώ επιθυμώ. Επομένως, ο λόγος του Θεού δεν εφαρμόζεται. Πολλές φορές ο άνθρωπος προσπαθεί να δικαιολογήσει για ποιο λόγο δεν δέχεται τον Λόγο του Θεού.
Οι δικαιολογίες όμως είναι σαφρές. Οι Άγιοι που ήσαν πανέξυπνοι, γιατί έξυπνος δεν είναι εκείνος ο οποίος δέχεται τον πονηρό, άλλο πονηρία και άλλο εξυπνάδα. Γιατί βλέπουμε κανένα παιδί να κάνει καμιά πονηρία και λέμε πανέξυπνο είναι αυτό. Όχι. Έξυπνος είναι εκείνος που ενδιαφέρεται για κάτι αθάνατο που έχει μέσα του και ονομάζεται ψυχή. Και ανόητος είναι εκείνος ο παμπώνηρος, ο οποίος χρησιμοποιεί 1002 τρόπους να δικαιολογήσει την πονηρία του και τη στάση του απέναντι στο Θεό και απέναντι στον κόσμο και απέναντι στον εαυτό του. Πρέπει να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, έτσι τα λέει η Αγία Γραφή και έτσι πρέπει να τα δεχτούμε. Αλλιώτικα δεν μπορούμε να ορθοποδήσουμε, μα ούτε μπορούμε να ηρεμήσουμε, διότι η φωνή του Θεού που είναι η συνείδηση διαμαρτύρεται συνεχώς όταν εμείς δεν είμαστε σωστοί απέναντι στο Λόγο του Θεού. Θα φανεί λοιπόν η σοφία από τον Λόγο και παιδεία εν ρήματι γλώσσης. Η παιδεία πρέπει να είναι εν ουθεσία Κυρίου, να στηρίζεται στον Λόγο του Θεού. Λέμε ένας άνθρωπος αυτός είναι μορφωμένος διότι τελείωσε σχολές στο πανεπιστήμιο, διότι έγινε καθηγητής πανεπιστημίου, γιατί έγινε ακαδημαϊκός, γιατί πήρε θέσεις πολιτικών μέσα στον κόσμο, και λέμε ότι αυτός είναι μορφωμένος. Λάθος. Μορφωμένος ποιος είναι? Αυτός που έχει μορφώσει το Χριστό μες στην ψυχή του. Αυτός που έχει οδηγό στη ζωή του τον Χριστό μας. Ο άλλος ονομάζεται γραμματισμένος. Μπορεί όμως να είναι και γραμματισμένος και μορφωμένος. Πότε? Όταν υποτάξει την γραμματοσύνη στη Θεία Δύναμη, όπως έκαναν τόσοι Άγιοι της Εκκλησίας μας, όπως η Πάνσοφος η Αγία Κατερίνη, όπως οι τρεις ιεράρχοι, ο Μέγας Βασίλειος, ο Γρηγόρης ο Θεολόγος, ο Ιωάννης ο Χριστόστομος, ο Μέγας Αθανάσιος και τόσοι άλλοι Άγιοι μορφωμένοι κατά κόσμο, ήταν μορφωμένοι και κατά Χριστόν. Αξιοποίησαν τη μόρφωσή τους την κοσμική όταν την υπέταξαν στη Θεία Μόρφωση. Και εδώ λέμε για την εκφορά του Λόγου και για την κατανόηση του Λόγου. Για να κατανοήσει κανείς τον Λόγο χρειάζεται ορισμένες προϋποθέσεις. Πρώτον και κύριο, χρειάζεται προσοχή. Προσοχή και σε αυτόν που εξαγγέλει και σε αυτόν που ακούει. Γιατί? Διότι αν εξαγγέλει ο ιεροκήρυκας τον Λόγο του Θεού σωστόν, έχει επίδραση θετική στους ακούοντας. Και ο ακούων, εάν δεν ακούσει καλά, τότε θα έχει ζημία πνευματική. Αν ακούσει όμως σωστά και ανοίξει την καρδιά του και την ψυχή του, τότε θα αναγεννήσει ο Λόγος του Θεού τον άνθρωπο αυτό. Θα του δημιουργήσει τις καλύτερες προϋποθέσεις και για να έχει εδώ χαρά στη ζωή αυτή, μέσα και στη λύπη ακόμη, αλλά και να αισθανθεί την πορεία του σωστή σε αυτόν τον κόσμο και οδηγείται έτσι ουσιαστικά στην πορεία του προς τον Θεό. Υπάρχουν μερικές περιπτώσεις που από απροσεξία ο ακούων καταλαβαίνει λάθος, εάν δεν προσέξει. Όπως κάποτε στον Άγιο Κωνσταντίνο, αφού τελείωσε η Θεία Λειτουργία και αφού κάποιες γυναίκες από την αρχή της λειτουργίας μέχρι και το τέλος κουβέντιαζαν, στο τέλος λέγανε: σήμερα δεν μας είπε ο παπάς το Ευαγγέλιο. Φαντάζεστε τη φοβερή απροσεξία, όχι μόνο απροσεξία, αλλά και ασέβεια μέσα στο ναό που είναι οίκος προσευχής, να κουβεντιάζουν την ώρα της λατρείας για άσχετα πράγματα, αν μη και αμαρτωλά, γιατί μέσα στις πολλές κουβέντες έχουμε και κατάκριση, έχουμε και ένα σωρό άλλες ψυχικές τραυματικές καταστάσεις από την αμαρτία, που τις εκχέει κανείς μέσα στην Εκκλησία
με τόση ανέδεια. Τι έχεις, άνθρωπέ μου, να πεις, που ακούγονται ορισμένοι ψιθυρισμοί καμιά φορά και στα σάικ των σών, που κατέρχεται το Πανάγιον Πνεύμα και μεταβάλλει το κρασί και το ψωμί σε σώμα και αίμα Χριστού? Έχεις κάτι καλύτερο εσύ να πεις? Τι ψιθυρίζεις? Είναι φοβερό και τρομερό. Γι' αυτό η ψυχή μας είναι ετοιμοθάνατη πνευματικά. Να αναλείψουμε, παιδιά μου, και εσείς και εγώ, διότι η πορεία μας είναι ακαθόριστη και ο χρόνος της ζωής είναι ακαθόριστος. Αυτή η στιγμή μας ανήκει, η άλλη δεν μας ανήκει. Αν ο Θεός μας καλέσει, ποια θα είναι η απολογία μας? Δεχτήκαμε το λόγο Του, τον ζήσαμε, τον εξαγγείλαμε σωστά, τον μεταφέραμε εκεί που πρέπει. Και η γλώσσα λέει, η γλώσσα τα αληθή λέει, πρέπει να λέει την αλήθεια και πρέπει να τη χρησιμοποιούμε τη γλώσσα για να ωφελούμεθα και να ωφελούμε πνευματικά. Είναι το εργαλείο αυτό που μπορεί να βοηθήσει τον άνθρωπο να γίνει σωστός άνθρωπος. Έπειτα ο λόγος που εκφράζεται και με τη γλώσσα πρέπει να μας βοηθήσει να συζητούμε σωστά. Συναντώμεθα εκεί που θα πούμε η τάδε, η δείξα, η μπήξα που έκανε και έφτιαξε κλπ. Και θα αρχίσουμε να κατηγορούμε και να περνάμε γενναίες 14 και να συναγωνίζονται οι άνθρωποι ποια θα πει τα περισσότερα προς Θεού, ποια θα κατηγορήσει πιο πολύ. Αυτά που σας λέω είναι αλήθειες, δεν είναι παραμύθια. Μια βρέθηκε σε παρέα γυναικεία και άρχισε να πάει στο σπίτι και τη μάλωσε ο άντρας της. Γιατί νομίζετε τη μάλωσε? Γιατί άρχισε να πάει στο σπίτι και αυτή βρήκε τη δικαιολογία. Αν έφευγα πρώτη θα με κατηγορούσαν όλες οι άλλες και έφυγα τελευταία για να μην με κατηγορήσει κανείς. Φαντάζεστε τι γίνεται εδώ? Αυτό ονομάζεται χριστιανική συμπεριφορά μέσα σε μία συζήτηση. Αντί να πει κανείς στη συζήτηση αυτή, για βρε παιδιά, σήμερα ζούμε όλοι εμείς και έχουμε και το μυαλό μας στη θέση του. Αν αυτή τη στιγμή μας πάρει ο Θεός, πού θα πάμε? Να συζητήσουμε κάτι καλό από το σπίτι μας ακόμη, να συζητήσουμε, να μελετήσουμε και να έχουμε κάτι καλό να πούμε, να βοηθήσουμε και τον άλλο, να βοηθήσουμε και εμάς. Έτσι πρέπει να κάνουμε. Τι σόι χριστιανοί είμαστε? Χριστιανός σημαίνει με το όνομα του Χριστού ότι είμαι παιδί του Χριστού. Παιδιά του Χριστού είμαστε όταν κάνουμε αντίχριστα πράγματα. Δηλαδή όταν δεχόμεθα το διάβολο που λέει κατηγόρησε τον έναν, κατηγόρησε τον άλλον, μίσησε τον έναν, μίσησε τον άλλον. Ακόμη και στις συζητήσεις. Ο καλός χριστιανός, ο μορφωμένος κατά Θεόν, ξέρει να συζητάει. Ξέρει πότε θα μιλήσει και πότε θα σιωπήσει. Έχουμε τη σώζουσα σιωπή, έχουμε και την κακή σιωπή, η οποία καταστρέφει. Ο άνθρωπος του Θεού θα μιλήσει με τον τρόπο που πρέπει, στη στιγμή που πρέπει και θα βοηθήσει και τον εαυτόν του και τους άλλους. Όταν σιωπάς όμως εκεί που πρέπει να μιλήσεις, τότε καταδικάζεσαι. Και στην απλή συζήτηση μαζεύονται 3-4 άνθρωποι και μέσα στην οικογένεια δεν ξέρουμε να συζητάμε. Χάβρα των Ιουδαίων, μιλάνε όλοι και δεν ακούει κανένας. Παρατηρήστε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μπορείτε να καταλάβετε τι λέμε? Όταν λοιπόν μιλάνε όλοι μαζί δεν έχουμε καμία ωφέλεια. Ξέρετε τι θέλει να πει εδώ αυτό το θέμα? Ότι πρέπει να υπολογίσεις τον άλλον τι θα πει, να τα ακούσεις πρώτα και μετά να απαντήσεις. Θέλεις εκείνη τη στιγμή να απαντήσεις, πάρε ένα μολύβι και γράψε την αντίρρησή σου και όταν τελειώσει ο άλλος πες και εσύ τη δική σου γνώμη. Έτσι πρέπει να γίνεται. Και έτσι μπορεί κανείς να πει και τις σκέψεις του και να ακούσει και τις σκέψεις των άλλων.
όχι μόνο μες στην οικογένεια, αλλά και σε όποιες άλλες συναντήσεις, πρέπει να ξέρουμε να συζητάμε. Και για να ξέρουμε να συζητάμε πρέπει να σκεφτούμε και κάτι άλλο, ότι στη συζήτησή μας είναι παρόν και ο Χριστός. Τώρα σε άλλες συζητήσεις που είναι με την κατάκριση και με τους θυμούς και με τις κακίες, είναι παρόν ο διάβολος. Ο Θεός είναι πανταχού παρόν. Και πρέπει να ξέρουμε τι λέμε, γιατί δεν μας ακούει μόνο ο άλλος, μας ακούει και ο Θεός. Και πρέπει να ξέρουμε τι σκεπτόμεθα. Μπορεί να μην ξέρει ο άλλος τι σκεπτόμεθα, τα βλέπει ο Θεός. Και για να έχουμε σωστή κρίση σε πολλά θέματα, σε όλα τα θέματα, πρέπει να έχουμε σωστή γνώση της Αγίας Γραφής. Γιατί εκεί ο Θεός αποκαλύπτεται και είναι η σοφία. Ο Χριστός μας είναι η σοφία του Θεού, όπως και το Πανάγιο Πνεύμα. Δεν πρέπει να αμελήσουμε και να χάσουμε το χρόνο μας. Ο χρόνος είναι χρήμα. Η στιγμή που περνάμε δεν επανέρχεται. Και θα δώσουμε λόγο εάν την εκμεταλλευτήκαμε αυτή τη στιγμή ή την αφήσαμε να περάσει έτσι, ή τη γεμίσαμε με αμαρτία. Στη συνέχεια ο σοφός Σιράχ μας λέει: μη αντίλεγε τη αληθεία και περί της απαιδευσίας σου εντραπήθη. Μη λέει για λόγους προσωρινής προκαταλήψεως αντιλέγεις προς την αλήθεια, δια την άγνοιά σου και την έλλειψη μορφώσεως πρέπει να εντρέπεσαι. Όταν βρίσκεις αιτίες να μην λες την αλήθεια, και βλέπουμε πολλές φορές ότι δεν λέμε την αλήθεια όχι γιατί υπάρχει κάποια άλλη αιτία, αλλά γιατί πληγώνεται ο εγωισμός. Άμα θα πούμε την αλήθεια θα μας κατηγορήσουν οι άλλοι και θα πούνε αφού είσαι τέτοιος γιατί επιμένεις να είσαι τέτοιος. Κρύβεται ο άνθρωπος και κρύβεται από τον κόσμο και το κάνει σαν τη στουρθοκάμιλο που βάζει το κεφάλι στην άμμο και νομίζω ότι δεν τη βλέπει κανείς. Ο κόσμος και να μας δει και να μην μας δει δεν έχει καμία σημασία για τη σωτηρία της ψυχής μας. Βεβαίως πρέπει να προσέχουμε και τον κόσμο όταν προκαλούμε ή σκανδαλίζουμε. Δεν έχουμε δικαίωμα να σκανδαλίσουμε κανέναν. Αλλά στο εάν θα ζήσω την εσωτερική ζωή της ψυχής, δεν θα ζητήσω την υπογραφή του κόσμου, θα ζητήσω την υπογραφή του Θεού. Έτσι πρέπει να ενεργούμε όλοι μας, και εγώ και εσείς. Μην εντραπείς λοιπόν να ομολογήσεις, λέει λίγο πιο κάτω, τα σφάλματά σου και μη αντιτίθεσαι στην φυσική ροή των πραγμάτων. Αυτό το πράγμα που λέμε εδώ. Μην εντρέπεσαι, λέει, να ομολογήσεις ότι έκανες λάθος. Άνθρωπος είσαι, θα κάνεις και λάθος. Όταν όμως πεις συγγνώμη, έκανα λάθος, και ο άλλος θα σε εκτιμήσει και θα τακτοποιήσει και την ψυχή σου, γιατί θα παραδεχθείς το σφάλμα σου. Όταν όμως επιμένεις ενώ γνωρίζεις ότι είναι σφάλμα και δεν το αναγνωρίζεις και βρίσκεις δικαιολογίες, τότε και απέναντι στο Θεό είσαι ένοχος και απέναντι στους ανθρώπους οι οποίοι θα σε κακολογήσουν και θα πούνε ότι αυτός είναι ψεύτικος άνθρωπος. Δεν λέει την αλήθεια αφού έχει σφάλει. Λοιπόν, πρέπει όλοι μας να αποφασίσουμε να αναγνωρίζουμε τα σφάλματά μας και να μην τρεπόμαστε να τα ομολογήσουμε. Τώρα εδώ πρέπει να προσέξουμε κάτι. Μη εσχυνθείς, ομολογήσε. Μη διαλόγους εντροπής υποταχθείς και πέσεις πρινείς σε άνθρωπο άμυαλο και ασεβή, και μη επηρεαστείς ποτέ από πρόσωπα που κατέχουν αξιώματα ώστε να παρεκκλίνεις τις αληθείες. Σε όλες τις εκδηλώσεις της ζωής μας θα πρέπει να προσέχουμε
αυτή την εντροπή. Λένε ότι κάποτε έπεσε από τον ουρανό, στη μυθολογία αυτό, ένα πιθάρι των θεών και είχε μέσα όλες τις αρετές. Έσπασε το πιθάρι και σκορπίσαν όλες και έμεινε μέσα η ντροπή. Σήμερα δυστυχώς έφυγε και η ντροπή. Ντρεπόμαστε εκεί που δεν πρέπει να ντρεπόμαστε και δεν ντρεπόμαστε εκεί που πρέπει να ντρεπόμαστε. Έτσι βρισκόμαστε σε ένα χάος, σε μία καταστροφή, σε μία κατάσταση της ψυχής και ακαθόριστη αλλά και τόσο θλιβερή. Γιατί σήμερα ο άνθρωπος δεν έχει χαρά μες στη ζωή? Θα μου πείτε, ξέρεις, οικονομικοί λόγοι, δυσκολίες, αρρώστιες. Μα αυτά δεν τα πέρασαν οι Άγιοι και σε θλιβερότερες καταστάσεις, όταν δεν είχαν να φάνε, δεν είχαν να πίνουν τίποτα, και όταν ήσαν και άρρωστοι και βαριά άρρωστοι. Για διαβάστε τα γεροντικά εκεί να δείτε τι πέφεραν τόσοι γέροντες εκεί μέσα στα μοναστήρια και μέσα στις σκήτες και μόνοι μεταξύ ουρανού και γης, χωρίς να έχουν κανένα βοηθό. Τι είναι εκείνο το οποίο δημιουργεί την πλαδαρότητα και την τεμπελιά? Δύο πράγματα: η αποκοπή από το Θεό και η σύνδεση με τον διάβολο. Όποιος δεν είναι με το Θεό, ομοιόν με τεμού κατημού εστί, λέει η Αγία Γραφή. Όποιος δεν είναι με μένα είναι με τον έξω από εδώ. Λοιπόν, θα διαλέξουμε και να μην αληθορίζουμε, να λέμε και αυτό θέλω και το άλλο, και το λύκο χορτάτο και το αρνί ολόκληρο. Δεν γίνονται αυτά. Θα πρέπει λοιπόν ούτε να συμβιβάζουμε τα συμβίβαστα, και λίγο αρετή και λίγο αμαρτία, και λίγο το Θεό και λίγο το διάβολο. Γι' αυτό λέει η Αγία Γραφή ξεκάθαρα: ου δύναστε δυσί κυρίης δουλεύει. Δεν μπορείτε να δουλεύετε σε δύο αφεντικά. Ο Απόστολος Παύλος λέει: είμαι δούλος Ιησού Χριστού, και το έχει καμάρει αυτό. Δούλος Ιησού Χριστού σημαίνει πλήρη υποταγή στον Χριστό μας. Θεληματική όμως. Και εφόσον είσαι δούλος Χριστού, δεν μπορεί να είσαι και δούλος διαβόλου. Γιατί ο δούλος ανήκει σε έναν, δεν ανήκει σε πολλούς. Και εδώ ο δούλος Χριστού σημαίνει ελεύθερος. Ενώ στην κοσμική δουλεία έχουμε την εξ ολοκλήρου απομάκρυση της ελευθερίας μας. Δεν έχουμε δικαίωμα για τίποτα. Ενώ εδώ, όταν είμαστε δούλοι Χριστού, είμαστε όντως ελεύθεροι, γιατί μπορούμε να κάνουμε αυτό το οποίο θέλει ο Θεός για τη σωτηρία της ψυχής μας. Δεν θέλει ο Θεός κάτι για να μας καταστρέψει, θέλει για να μας σώσει. Θέλει πάντα στους ανθρώπους σωθήνε και σε επίγνωση αληθείας ευθύνη. Ο λόγος λοιπόν πρέπει να είναι ένας και μοναδικός. Αυτός ο οποίος αναφέρεται μέσα στην Αγία Γραφή και είναι ο λόγος του Θεού, και πρέπει να σωθούμε. Εδώ θα σταματήσουμε, διότι μας περιορίζει ο χρόνος, και θα συνεχίσουμε την επόμενη Δευτέρα την ίδια μέρα και ώρα. Μέχρι τότε εύχομαι ο Θεός να σας ευλογεί. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει πάντα σε εμάς. Τι να κάνουμε? Αποθόμεθα τα έργα του σκότους. Να πετάξουμε τα έργα του σκότους. Και τι να κάνουμε? Ενδυσσόμεθα τα όπλα του φωτός. Να πάρουμε τα όπλα του φωτός. Έτσι θα ζήσουμε. Και έτσι θα αγωνιστούμε. Πρέπει να ιδρώσουμε, να ματώσουμε για να μπούμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Δεν θα πάμε με το ελικόπτερο ούτε με το πύραυλο. Εάν εδώ στη γη κάθε ηλικής φύσεως εργασία για να ζήσει ο άνθρωπος και να πάρει μερικά χρήματα να ζήσει, για να ζει αιώνια ευτυχής, καταλαβαίνετε ότι ο κόπος πρέπει να είναι μεγαλύτερος. Αλλά μαζί με τον Χριστό θα τα καταφέρει ο άνθρωπος. Μόνος του δεν μπορεί. Δεν πρέπει να πει: ξέρεις, εγώ θα αγωνιστώ, θα πετύχω αυτό, θα κόψω αυτό το ελάττωμα. Δεν θα το κάνει. Εκείνη τη στιγμή που το λέει, μετά θα πέσει σε άλλα ελαττώματα πολύ περισσότερα ή και στα ίδια. Χρειάζεται λοιπόν να γίνει η εκμετάλλευση του χρόνου και να μην εντρεπόμεθα, να ομολογούμε ακριβώς τι πρέπει να πιστεύουμε, να ομολογούμε την πίστη μας. Ο Απόστολος Θωμάς
έγινε αιτία να είμαστε διαμέσου των αιώνων όλοι οι χριστιανοί μακάριοι. Πότε? Όταν πιστεύουμε. Τι είπε ο Χριστός μας όταν ολιγοπίστησε ο Θωμάς και δεν παραδεχόταν ότι ο Χριστός αναστήθη, που του έλεγαν οι μαθητές οι άλλοι? Ότι εώρακάς με πεπίστευκας, διότι με είδες, λέει, πίστεψες. Μακάρι οι μη ειδώντες και πιστεύσαντες. Αυτοί που δεν τον είδαν με τα υλικά μάτια του σώματος στον Χριστό και πιστεύουμε, είμαστε μακάριοι. Και είναι πάρα πολλοί αυτοί που δεν είδαν με τα μάτια του σώματος τον Χριστό και πίστεψαν. Τον είδαν όμως με τα μάτια της ψυχής. Μπορεί ο άνθρωπος να δει το Θεό μέσα στις σελίδες της Αγίας Γραφής. Ο ίδιος ο Θεός υπάρχει. Μπορεί να δει κανείς το Θεό την ώρα της ενθέρμου και μεταπίστεως και αγάπης προσευχής, όταν κυλούν μερικά δάκρυα μετανοίας. Αντιλαμβάνεται κανείς τον Χριστό μέσα. Αυτός ο οποίος κυβερνάει τη ζωή, κυβερνάει την ψυχή, ετοιμάζει τον παράδεισο. Είναι πάρα πολλά τα οποία πρέπει να πούμε και τα οποία πρέπει να ζούμε για να επιτύχουμε το σκοπό της ζωής. Αλλά επειδή ο χρόνος μας περιορίζει, θα σταματήσουμε εδώ και θα συνεχίσουμε την ερχομένη Δευτέρα την ίδια ώρα και ημέρα, και ο Θεός θα σας ευλογεί. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον.